Παππού, πόσο χρονών είσαι? Τώρα είμαι 1,5, όχι 2 μήνες ακόμα, είμαι 96. 96 χρονών. Θέλω να μου πεις τι θυμάσαι από την πατρίδα. Αυτό είναι η Μαύρη Θάλασσα. Ναι. Εδώ είναι το Καρασού. Εδώ είναι ο Σακάριος ποταμός. Εδώ μέσα δεν ήταν πόντιος κανείς. Και εδώ κάτω ήταν 2 χωρία τουρκικά και εκείνα δεν έσπαιρναν γεννήματα. Είχαν κτηνοτροφία. Άπιες και γαλοπούλες και τέτοια. Οι Μητσοβάνους είχαν. Και εκεί πώς το πήγαμε, όταν έγινε το 2015 η επιστράτευση και έφυγαν στο στρατό, αρχίσαν και η επιστράτευση για τα ζώα. Και όλοι εκεί στο χωριό, στο Οβαλίτερα λέγεται, εκεί κατέβαν και οι Τούρκοι εκεί, τα απολάβανα τα λέγματα εμείς, τα στράζαν με το καμένο σίδερο και εκείνο το έπαιρνε. Και στα 3, στα 4 ζώα, άνετον η Ελλάδα και 15 χρόνια τα άφηνε, τον Αύγουστο της Παναγίας. Τη 15 του μηνός όλα τα χωριά, τα 14 χωριά, σαν μία οικογένεια, θα περάσουμε τον Σακάριο ποταμό. Ναι. Και εκεί έβαλανε κυρκάσιους και γύριψαν από πού μπορούμε να περάσουμε. Μέχρι εδώ το νερό, Σακάριος ποταμός. Να λέμε, το μεγαλύτερο ποταμός της Τουρκίας είναι ο Σακάριος ποταμός. Και ό,του θαύματος 14 χωριά, πώς συμφώνησαν. Αυτά δεν είναι ένας και 14 χωριά. Πώς συμφώνησαν και ας πούμε σαν μία οικογένεια. Κατηδίκαμε στο Σακάριο ποταμό και περάσαμε από εκεί και στη Φοντεχλή μέσα έμειναμε ένα βραδιά. Εκεί έκαψανε τη Φοντεχλή, το σχολείο, την εκκλησία, το σχολείο, το καμένος, απές τα κόκκολα, τα μαλλία των γυναικών στα κεφάλια του για καμένα, να μου φουρούζια. Τι να σε πω, φρίκι όταν τα έλεπες, τι να σε πω, δηλαδή, φόβος και δρόμος. Προχωρήσαμε από το Σακάριο ποταμό, φτάσαμε στην Αρμασιά. Στην Αρμασιά ήταν Άγγλοι. Εκεί οι Άγγλοι μάζεψαν τα όπλα. Και θέλουν να συμμετείχουν. Τελευταία τηλεφώνησαν στην Οικομίδια και από την Οικομίδια ήρθε η ΙΑΤΑ και επαρέδωσαν τα όπλα πίσω πάλι. Και με εκεί 21 του μηνός κατεβήκαμε στην Οικομίδια. Από 15 του μηνός, από τη Σακάριο ποταμό, 21 του μηνός κατεβήκαμε στην. Και από εκεί μας έκαναν, ας πούμε, ο Μητροπολίτης πια. Άλλοι μέσα στην Οικομίδια, άλλοι στην Τέρινγκερ. Άλλη Τσοχαία, δηλαδή στα ονόματα, τόσο κόσμος, 5.500 κόσμος, δεν είναι αστεία. Και έτσι τελευταία εκεί κάτσαμε 8 μήνες. 8 μήνες οι Τούρκοι. Ο ελληνικός στρατός έφυγε πήγε στην Μπούρσα, οι Τούρκοι πήραν τα φυλακή έγινα. Και πόλεμος λοιπόν. Δηλαδή 500 μέτρα έμειναν να μπαίνουν μέσα στην πόλη. Ο κόσμος μαζεύτηκε στην παραλία και πού να πας, θάλασσα μπροστά σου, πίσω δεν μπορείς. Ήταν κάτι πλοιάρια από ψάραδικα φαίνεται. Ο κόσμος έμπαινε να πέσει, αλλά πέφτει στη θάλασσα, αλλά εκεί. Εμείς, εγώ και ο πατέρα μου, τη μάνα μου αφήσαμε την έξω. Με τα μόρα, τι γίνεται, δεν ξέρω εμείς. Στο Κιλκής θα πάμε. Αλλά δεν λογαριάζουμε κιόλας, εμείς ο κόσμος θα πάει στο Κιλκής, πού θα χωρίζουμε, ούτε. Έφεραν 7 πλοία μεγάλα, ο κόσμος πήγε στα πλοία και ήρθαμε στην Ελλάδα. Όταν ήρθατε στην Ελλάδα, πού πήγατε πρώτη φορά? Σε κάθε πλοίο το όρισαν που θα πήγαινε. Εμείς πήγαμε στο Βόλο, άλλοι στη Μυτιλήνη, άλλοι στον Πειραιά. Λοιπόν, τους έκαναν διανομή τα 7 πλοία. Εσείς πρώτη φορά όταν ήρθατε, πού πήγατε? Στο Βόλο. Και στο Βόλο ύστερα πήγαμε άλλοι στα Λεχόνια, άλλοι στην Λάρισα, άλλοι στην Αγιά. Και ύστερα στην Αγιά κοιτάξαμε συνέχεια πεθάνε ο κόσμος. Πήγαμε παράπονο, ύστερα από εκεί μας πήραν στη Σιάθο, στο νησί Σιάθος. Και εκεί από εκεί ύστερα Μακεδονία.